Συνεχίζουμε λοιπόν σήμερα φούρνο ανάματα. Τα κάρβουνα αυτά βγήκαν προχθές. Σήμερα ο φούρνος είναι έτοιμος. Έχει μερικά κάρβουνα μέσα προχθεσινό κάψιμο. Αυτά θα παραμείνουν εδώ για να ανάψει γρήγορα και να ζεσταθεί. Θα βάλουμε 11 κουρμούλες και θα περιμένουμε προκειμένου να ξεταπώσουμε αυτό εκεί, την τάπα πάνω εδώ την καπινάδα. Θα βάλουμε το προσάνεμα σιγά να ζεσταθεί πρώτα λίγο, να μην σκάσει, και μετά θα βάλουμε 11 κουρμούλες και είμαστε έτοιμοι. Από ό,τι φάνηκε δεν χρειάζεται περισσότερο, απλά χρειάζεται λίγο περισσότερη υπομονή. Για να ασπρίσει ο φούρνος θα πρέπει να γίνει όπως είναι τώρα, έτσι άσπρος. Ξεκινάμε ξεταπώνοντας την καμινάδα. Θα ξεταπώσω την καμινάδα προκειμένου να φεύγει ο καπνός προς τα πάνω, διότι έχουμε φυσικά φαινόμενα, βροχές, απότυψα, έχει καλοκαίρι, βρέχει. Τελικά όλα κατεβαίνουν κάτω, μπαίνουμε στο φούρνο. Έτοιμος αυτός εδώ. Τώρα πρέπει να ανοίξουμε την έξοδο του φούρνου. Η έξοδος είναι μια μικρή τρύπα εδώ από πάνω και παίρνει αυτό εδώ με πυλό, γιατί πρέπει να εξαερίζει, να φεύγουν τα καυσαέρια από εδώ μέσα της καμινάδας, αλλά όταν είναι ώρα να βάλουμε το φαγητό μέσα, αυτό πρέπει να κλείσει για να μην παίρνει αέρα φούρνος και κάψει το φαΐ. Λοιπόν, έχουμε βάλει το προσάναμα, καρβούνα από τα παλιά για να καούν και αυτά να φέρουμε καλά μέχρι να πάνε άδικα. Τώρα βάλουμε το προσάναμα να ανάψουμε τη φωτιά. Μη βιάζει. Έχουμε ξεκινήσει τη φωτιά, είναι νωρίς ακόμα. Ό,τι έχουμε ξεκινήσει, ίσα ίσα που ζεστάναμε για να μην σκάσουμε, να μην σκάσει ο φούρνος εννοείται. Τώρα μέσα θα μαυρίσει και μετά από κάνα μισάωρο θα ασπρίσει. Υπομονή. Πάμε να καθαρίσουμε τις πατάτες. Μετά το άνομα της φωτιάς, καλούθα το καθάρισμα της πατάτες. Έχουμε 2 κιλά πατάτες, έχουμε καθαρίσει ακόμα άλλα 4. Να βάλουμε μαζί με το σιρινό, το οποίο θα σας δείξω σε λίγο. Το σιρινό το έχουμε ετοιμάσει από χθες με λεμόνι, τσίμινο, πιπεράκι. Το έχουμε βάλει στο ψυγείο. Έχει ασπρίσει, έχει γίνει σαν το χασέρι. Νοστιμότατο θα γίνει. Αυτά εδώ είναι προετοιμασμένα τα ψιά, σιρινό. Θα τα σκεπάσουμε με τα μυρό. Στο φούρνο, ναι. Και η γάστρα είναι έτοιμη, σκεπασμένη. Τα ψιά σκεπαστούν με αλμινόχαρτο για να μην αρπάξουν. Θα μείνουν στο φούρνο περίπου μια μισή ώρα και μετά θα τον ανοίξουμε να δούμε την πορεία του φαγητού και ίσως χρειαστεί να τα γυρίσουμε, να τα αφήσουμε να ροδίσουν. Σφράγισα το φούρνο με πυλό, κουσκουρόχωμα. Τώρα σε λίγο θα πρέπει να το ξαναβρέξω, να το ξανασφραγίσω, διότι θα σκάσει με τη θερμοκρασία και θα χάνει. Αλλά αυτό θα γίνει σε μισή ώρα. Υπολογίζουμε ότι σε μια μισή ώρα το φαγητό θα είναι έτοιμο, να το ελέγξουμε ή θα χρειαστεί να το γυρίσουμε ή να το βγάλουμε. Θα δούμε τώρα. Έχει περάσει μισή ώρα το σφρίσα από το φούρνο να ελέγξουμε το μπυλό, το χώμα δηλαδή, αν έχει σκάσει. Από τη ζέστη έχει σκάσει, ναι, έχει σκάσει όντως. Χρειάζεται με νερό να ξανακλείσουμε αυτές εδώ τις κασμάδες, να μην χάνει. Okay, ζεματά. Έχουμε ταπώσει εκεί, έχουμε την τάπα. Να την. Ο φούρνος ζεματά, εντάξει, ωραία. Υπομονή θέλει, μόνο να φτιάξουμε αυτό εδώ το χώμα. Φίλοι του καναλιού, όταν βγάλαμε τα ψητά στις 2,5 ώρα, καθυστερήσαμε λίγο να τα βγάλουμε, διότι ο φούρνος δεν ήταν τόσο καλά ζεστός την προηγούμενη φορά.
Ξέχασα να πάρω φωτογραφίες, αλλά θέλω να πω ότι από τα 7 τεψιά πέρασε αυτό εδώ, το οποίο είναι λουκούμι. Λουκούμι. Λοιπόν, τα 6 τεψιά καταναλώθησαν από 5 άτομα, τα οποία είναι με ανάλογο μεγέθους, αλλά ήταν τελείως λουκούμι. Έχει γίνει αυτό εδώ, 6 τεψιά με τις ανάλογες πατάτες. Μόνο σιρινό βάλαμε σήμερα. Λουκουμάκι, λουκουμάκι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθήσατε και τούτο το φουρνάναμα. Την επόμενη φορά με το καλό.